Ο άνθρωπος, αδελφοί μου, δεν μπορεί να ζήσει χωρίς το Θεό. Και τότε πώς υπάρχουν άνθρωποι που διακηρύττουν ότι δεν πιστεύουν στο Θεό και δεν έχουν ανάγκη από το Θεό και ότι αν τον βρουν στο δρόμο της ζωής του το Θεό θα τον πολεμήσουν. Βεβαίως αυτοί οι παλικαρισμοί και αυτοί οι ισχυρισμοί είναι γελοί, διότι η ιστορία και η πραγματικότητα είναι άλλη. Και αυτοί που πολέμησαν το Χριστό μας και πολέμησαν την πίστη μας και τα έβαλαν με το Θεό, αναγκάστηκαν στο τέλος να ομολογήσουν την ήττα τους και να διαλαλήσουν όπως εκείνος ο λεγόμενος Ιουλιανός ο παραβάτης, ο οποίος βαριά πληγωμένος έβαλε το χέρι του στην πληγή και παίρνοντας το αίμα του το σκόρπισε στα 4 σημεία του ορίζοντος και είπε μέσα στους φρικτούς πόνους του «Νενίκη κάσμε να ζωρέ». Πρόκειται για το γνωστό εκείνο αυτοκράτορα, ο οποίος θέλησε να γκρεμίσει όλους τους ναούς της Ορθοδοξίας και να επαναφέρει την ειδωλολατρία, το οδοδός πτώμα του ψεύδους, να το βγάλει από τον τάφο και να το δώσει ζωή. Και όμως δεν είναι ο μόνος, αλλά όλοι εκείνοι οι οποίοι πολέμησαν την ύπαρξη του Θεού, την πίστη και την Εκκλησία του Χριστού, στο τέλος είχαν ικτρόν τέλος και ομολόγησαν την ήττα τους. Ήτιμε και την ήτταν ομολογώ εφώναξαν. Ο Όμηρος έλεγε πως πάντες οι άνθρωποι Θεόν χαταίωση. Όλοι οι άνθρωποι αναζητούν το Θεό. Και ο Πλούταρχος επιγραμματικά μας βεβαιώνει πως δεν υπάρχει κανένας λαός και κανένα έθνος και καμιά φυλή και κανένα γένος που να μην έχει βωμούς και θυσιαστήρια για να λατρεύει το Θεό. Μπορούμε να βρούμε πόλεις, λέει ο Πλούταρχος, χωρίς δρόμους, χωρίς πλατείες, χωρίς λουτρά, χωρίς γυμναστήρια, χωρίς τράπεζες, χωρίς χρήμα, αλλά πουθενά, σε καμιά περίπτωση, δεν θα βρούμε λαό και έθνος και γένος που να μην έχει ένα βωμό να λατρεύει το Θεό. Όλοι οι λαοί πιστεύουν και όλοι οι λαοί λατρεύουν ένα Θεό, άσχετα αν είναι αληθινός ή ψεύτικος, αλλά όμως αισθάνονται από μέσα τους την ανάγκη να εκφράσουν τη βαθιά τους επιθυμία, τον πόθο τους και τη λαχτάρα να επικοινωνήσουν με αυτό που πιστεύουν, με το Θείο. Και είναι γνωστό πως η ναυτική πυξίδα, πρόκειται για τον μπούσουλα, για ένα όργανο που το έχουν οι ναυτικοί, μέσα στη θάλασσα και στον ωκεανό τον ταξιδεύουν, το συμβουλεύονται, για να γνωρίζουν πού θα πορευθούν και πού θα οδηγηθούν και πού θα καταλήξουν. Η ναυτική πυξίδα δείχνει με τη βελόνα της πάντοτε το βορρά. Έτσι οι ναυτικοί προσανατολίζονται και ακολουθούν το δρομολόγιό τους. Και ο άνθρωπος, έτσι υπάρχει μία μυστική πυξίδα που κατευθύνει την ψυχή του προς αναζήτηση του Θεού, ή μάλλον δείχνει πάντοτε το βορρά, πάντοτε τον ουρανό στον άνθρωπο.
Και όπως το ηλιοτρόπιον, το κοινώς ονομαζόμενον ήλιος, για να το καταλάβετε, αυτά τα μαύρα σπόρια, τα πασατέμπο που τρώμε για να περάσει η ώρα μας, αυτό το λουλούδι στρέφει πάντοτε το άνθος του προς τον ήλιο. Έτσι και ο άνθρωπος στρέφεται πάντοτε προς τον ουρανό, προς το Θεό. Και ποια είναι αυτή η μυστική δύναμη? Είναι αυτό που λέμε θρησκευτικό συναίσθημα. Είναι βαθιά ριζωμένο μέσα στην καρδιά του ανθρώπου, που οθεί τον άνθρωπο προς αναζήτηση του Θεού. Μπορεί να ξεριζώσεις τα σπλάχνα του, την καρδιά του, αλλά δεν μπορεί του ανθρώπου, αλλά δεν μπορείς να ξεριζώσεις το θρησκευτικό συναίσθημα του ανθρώπου. Και αυτό, αν δεν ικανοποιηθεί, τότε πνίγεται μέσα και στα σπλάχνα, στα ενδότερα της καρδίας του ανθρώπου, και σε κάποια μέρα θα ξυπνήσει όταν κάποια δυσκολία, όταν κάποια αρρώστια, όταν κάποια αποτυχία, όταν κάποιο ηχηρό χτύπημα δεχτούμε στη ζωή μας, τότε αναφωνούμε και λέμε: Θεέ μου, Θεέ μου, Θεέ μου, πού είσαι? Μα για τον άθεο και για τον άπιστο και για τον ηλιστή υπάρχει Θεός. Στην ώρα του πόνου, της αρρώστιας, του κινδύνου, όλοι μας, αδελφοί μου, αναζητούμε το Θεό. Και σε αυτήν την αναζήτηση υπάρχουν κάποιες αναβαθμίσεις. Ποιες είναι οι αναβαθμίσεις αυτές? Θα τις δούμε σήμερα σε ένα πρόσωπο που παίζει πρωταρχικό και βασικό ρόλο σε ένα συγκλονιστικό γεγονός. Είναι ένας νέος ευσεβής, είναι δίκαιος και ενάρετος, και είχε και αυτός τα όνειρά του. Κατοικεί στα Ιεροσόλυμα. Τα όνειρά του ποια ήτανε? Να ζει πάντα κοντά στο Θεό. Και επειδή ήταν ένας από εκείνους τους 70 σοφούς που πήραν μέρος στη μετάφραση της Παλαιάς Διαθήκης από το εβραϊκό στην όμορφη ελληνική μας γλώσσα, είχε διαβάσει πως θα έλθει ο Μεσσίας, πως θα γεννηθεί από μια Παρθένο. Αμφισβήτησε και αυτός, και έχουμε κάποια συγκλονιστικά παραδείγματα, θαύματα. Και ας μην πιστεύουν, αδελφοί μου, οι λεγόμενοι άπεστοι στα θαύματα. Όλα τα πράγματα δεν μπορούμε να τα ερμηνεύσουμε με τη λογική, αδελφοί μου, γιατί υπάρχουν και γεγονότα και προβλήματα και θέματα που δεν τα μπορεί να τα ερμηνεύσει η λογική. Έρχεται η πίστη στο Θεό να δώσει την εξήγηση και την ερμηνεία, οπότε λαμβάνουμε τις απαντήσεις μας. Κατά θαυμαστό τρόπο στηρίζεται ο Σιμεών, αυτό είναι το όνομά του, στην πίστη του πιστεύει και κρατάει μέσα ένα πόθο, μια λαχτάρα, ένα όνειρο έχει στη ζωή του. Πώς να αξιωθεί κι αυτός να δει το Μεσσία, το λυτρωτή του κόσμου, και ύστερα θα να αποθάνει. Αυτός είναι ο πόθος. Έχετε πόθους? Έχετε επιθυμίες? Έχετε όνειρα? Έχετε ιδανικά? Οι νέοι πρέπει να έχουν όνειρα. Χωρίς όνειρα δεν μπορεί να ζήσει ο άνθρωπος. Όλοι μας είχαμε και έχουμε όνειρα ακόμη. Και μάλιστα τα νέα μας παιδιά έχουν όνειρα. Ποια είναι τα όνειρα? Αν μπορούσαμε να μην απαντήσουμε στο ερώτημα αυτό, θα φεύγαμε πιο ήρεμοι από μέσα από το ναό και ο λιγότερο ανήσυχοι. Όμως ανησυχούμε. Ποια είναι τα όνειρα των παιδιών μας?
ποιες είναι οι επιθυμίες των παιδιών μας, ποια είναι τα ιδανικά των παιδιών της εποχής μας. Τι οραματίζονται, τι βλέπουν στο μέλλον. Αν τα ρωτήσετε, θα πάρετε την απάντηση. Θέλω να έχω μια πανάκριβη κούρσα, να τρέχω με ηλικιώδη ταχύτητα, να είμαι ελεύθερος, να απολαμβάνω τη ζωή μου όπως τη θέλω, να τη ζήσω όπως τη θέλω, με τα γλέντια, με τους χορούς, με τις διασκεδάσεις, με τις νυχτερινές απολαύσεις. Και έγινε μια στατιστική που αναφέρει τις προτιμήσεις των παιδιών, τι θα ήθελα να γίνουν στη ζωή των, και ένας σημαντικός αριθμός απήντησε πως θέλουν να είναι πορτιέριδες στα νυχτερινά κέντρα, κατάντημα παιδιών. Και οι κοπέλες, ένας μεγαλύτερος αριθμός, να είναι στάρ, να είναι ηθοποιοί, να είναι τραγουδιστές. Αυτά είναι τα πρότυπα που προσφέρουμε, αδελφοί μου, σήμερα στα παιδιά μας. Δεν κατηγορούμε τα παιδιά μας, δεν τα πετροβολούμε. Τον εαυτό μας κατηγορούμε γιατί δεν είχαμε τη δυνατότητα και την ικανότητα να δώσουμε στα παιδιά μας οράματα, να διαπαιδαγωγήσουμε τα παιδιά μας και να τα παράσουμε αξίες στη ζωή τους. Να ζουνε ως νέοι με υψηλά ιδανικά. Τα σαρώσαμε όλα, τα ισοπεδώσαμε όλα, και τα πρότυπα που έχουν είναι οι τραγουδιστάδες, είναι οι ηθοποιοί, είναι οι λακτιστάδες, δηλαδή αυτοί που τσακώνονται και σήμερα κατήντησαν το ποδόσφαιρο αηδία. Θυμούμε έναν πολιτικό, δεν ζει σήμερα, είχε πάει εδώ στα σύνορα, στην περιοχή του Σιδηροκάστρου, και πήγαν οι χωρικοί εκεί και του λένε, ήταν και μισοπατριώτες, λένε, πρόεδρε, θέλουμε να μας βοηθήσετε να χτίσουμε την εκκλησιά μας. Και εκείνος απήντησε, εγώ δεν δίνω χρήματα για εκκλησιές, μόνο για γήπεδα, για να γλιτώσουμε τα παιδιά μας. Αλήθεια, γλιτώσαμε τα παιδιά μας? Τα γλιτώσαμε τα παιδιά μας με τα γήπεδα, ή εκβαρβαρίσαμε την νεολαία μας, ή σκοτώνεται η νεολαία μας? Βλέπετε τα γήπεδα που είναι αρένες, που συγκρούονται, που ματώνουν, που γκρεμίζουν τα πάντα, που καταστρέφουνε. Αυτός είναι ο πολιτισμός, έτσι σώσαμε τα παιδιά μας? Αλλά τι να πούμε, εδώ που καταντήσαμε έχουμε ανάγκη πολλών θρήνων, δάκρυα για τους εαυτούς μας και θρήνους για τα παιδιά μας, αδελφοί μου. Αλλά ας επανέλθουμε, να επανέλθουμε στο Σιμεών το Θεοδόχο. Πόθο και λαχτάρα είχε να φτάσει στα στερνά του βίου του, να δει τον σωτήρα και τον λυτρωτή του κόσμου, τον Μεσσία. Και πράγματι κάποια μέρα η Μαρία η Θεοτόκος και ο Ιωσήφ ο φυσικός οδηγός και ασφαλιστής της Υπεραγίας Θεοτόκου, μαζί με το Θειοβρέφος οδήγησαν τα βήματά των εις των ναών. Και εκεί ο Σιμεών ο Θεοδόχος άνοιξε την αγκαλιά του και είπε, νυν απολύεις τον δούλο σου δέσποτα, κατά το ρήμα σου εν ειρήνη, ότι είδον οι οφθαλμοί μου το σωτηριόν σου, ο ετοίμασας κατά πρόσωπον πάντων των λαών, φως εις αποκάλυψην εθνών και δόξαν λαού σου Ισραήλ. Έκανε ένα όνειρο. Το όνειρο ήταν να συναντήσει τον Χριστό. Αλλά το όνειρο είχε και ένα τέλος. Να γνωρίσει τον Χριστό και μετά να πεθάνει. Είδε το μέλλον του σε σχέση με το τέρμα του. Γιατί ο άνθρωπος ζει με όνειρα, αλλά ζει και με τις αναμνήσεις. Οι νέοι έχουν όνειρα
και εμείς οι υπερήλικες, οι ασπρομάλιδες, ζούμε με τις αναμνήσεις του παρελθόντος, ζούμε κι εμείς. Αλλά βλέπετε, τα όνειρα ήταν σε συνάρτηση με το τέρμα της ζωής του. Και λέμε εδώ, ο λειτουργός του υψίστου λέγει κάθε Κυριακή ή σε κάθε ακολουθία, «Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυνα, ανεπέσχυντα, ειρηνικά και καλήν απολογίαν την επί του φοβερού βήματος του Χριστού αιτησόμεθα». Να έχουμε καλά στερνά. Το ίδιο είπε, αδελφοί μου, και ο Απόστολος Παύλος, όταν κουράστηκε, έτρεξε, κήρυξε, δίδαξε, ταλαιπωρήθηκε, εναβάγησε, εξορίστηκε, χτυπήθηκε, φυλακίστηκε, και στα στερνά του βίου του, όπως ο καλός γεωργός, όταν τερματίσει την καλλιέργεια του χωραφιού, κάθεται στην κορυφή και αγναντεύει το καλλιεργημένο χωράφι και λέει, δόξα σε ο Θεός, τελείωσα τη σπορά. Έτσι και ο Απόστολος Παύλος στα στερνά του βίου του είπε, τον αγώνα των καλών ηγόνισμε, την πίστην τετήρικα, των δρόμων τετέλικα, νυν αποκοιτέμι, ότι δικαιοσύνη στέφανος ον αποδώσιμη Κύριος. Έκανα τον ωραιότερο αγώνα και δεν υπάρχει ωραιότερος αγώνας που να αγωνίζεσαι για την εξάπλωση της Βασιλείας του Θεού, για τη διάδοση της Ευαγγελικής αληθείας, για τη στερέωση της Εκκλησίας, για τη σωτηρία των ψυχών. Ναι, αδελφοί μου, έκανε τον ωραιότερο αγώνα για τον αγιασμό της καρδιάς του και για τον αγιασμό και τη σωτηρία και άλλων ψυχών. Και εμείς πνευματικά τέκνα του Αποστόλου Παύλου πέρασε κάπου από εδώ. Ο Απόστολος Παύλος ήρθε στους Φιλίππους, πέρασε από την Αμφίπολη, ήρθε από την Απολωνία, από εδώ πέρασε, αδελφοί μου, τα αγιασμένα του πόδια, έφτασε ψηλά απέναντι, είδε τον Όλυμπο και μπροστά στα πόδια του είχε τη Θεσσαλονίκη. Εκεί ο Απόστολος Παύλος κήρυξε στη Θεσσαλονίκη, στη Βέρεια, στην Αθήνα, στην Κόρινθο και στην Νικόπολη. Είμαστε δημιουργήματα των δραστηριοτήτων και των αγώνων του Αποστόλου Παύλου. Τον ευγνωμονούμε. Τον αγώνα των καλών ηγόνισμε, την πίστην τετήρικα. Κρατάτε, αδέλφια μου, την πίστη. Γίνεται σεισμός και χαλασμός, φοβερός πόλεμος, λυσόδης επίθεσης των πονηρών πνευμάτων εναντίον της αμομήτου ημών πίστεως. Η Εκκλησία μας βάλεται, η λειτουργοί του υψίστου διασύρονται, συκοφαντούνται για να γκρεμιστεί η δική σας πίστη. Για να πείτε, έξω από την Εκκλησία δεν υπάρχει τίποτε άλλο. Κακώς πιστεύσαμε. Αυτός είναι ο στόχος. Αλλά ο λαός μας μένει πιστός γιατί ξέρει να κάνει διάκριση ανάμεσα σε ποιους? Στους καλούς ιατρούς και στους κομπογιανίτες. Δεν πάμε σε κομπογιανίτη γιατρό. Λέμε ποιος είναι καλύτερος γιατρός, ποιος είναι καλύτερος χειρουργός, ποιος είναι καλύτερος καρδιολόγος. Σε αυτούς πάμε και εμπιστευόμεθα τους εαυτούς μας. Άλλο είναι ο γιατρός και άλλο είναι η ιατρική επιστήμη. Αν ένας γιατρός είναι κομπογιανίτης, δεν θα καταργήσουμε την ιατρική επιστήμη. Αν εγώ είμαι ανάξιος κληρικός, εσείς δεν θα κλονίσετε την πίστη σας στο Θεό, δεν θα αποκόψετε τους εαυτούς σας από την Εκκλησία, δεν θα διαρρήξετε τους δεσμούς σας με τον Κύριο, αλλά θα παραμείνετε πιστοί μέχρι θανάτου, ανεξάρτητα από τη δική μας βιωτή και από τα δικά μας σκάνδαλα. Βεβαίως η ώρα βλέπω ότι πέρασε και εγώ πρέπει να τελειώνω. Αδελφοί μου, πιστοί, με όνειρα και με αναμνήσεις αγαθές στη ζωή. Στα παιδιά μας λέμε να κρατήσουν τα όνειρα και τα ιδανικά που να στοχεύουν στον ωραίο αγώνα της ζωής των, για να μπορούν στο τέλος να πούνε τον αγώνα των καλών ηγόνισμε. Και εμείς πιστοί στις αρχές μας, στην Ορθοδοξία μας, σε ό,τι δίδαξε ο Χριστός
και σε ό,τι διδάσκει η Εκκλησία του Χριστού, για να γίνουμε κι εμείς θεοδόχοι, όχι στην αγκάλη μας, αλλά στις καρδιές μας. Σήμερα πολλοί από εσάς θα προσέλθετε με τα φόβου Θεού πίστεως και αγάπης για να κοινωνήσετε των αχράντων μυστηρίων και θα δεχθείτε στην καρδιά σας το Χριστό, όχι στην αγκαλιά σας, στην καρδιά σας θα γίνετε θεοδόχοι και χριστοφόροι. Μεγάλο το προνόμιο, μεγάλη η τιμή και μεγάλη η αξία. Γι' αυτό, αδελφοί μου, ας στεκόμαστε όρθιοι, ας προχωρούμε στον δρόμο της ζωής μας χωρίς πισωγερίσματα, και όταν πέφτουμε να σηκωνόμαστε και να ταινίζουμε μπροστά. Τα μεν όπισθεν είναι επιλανθανόμενος, τις δε έμπροσθεν είναι επικτηνόμενος. Μη γυρνάτε προς τα πίσω, μπροστά βλέπετε, προς τα άνω, προς τον ουρανό. Εκεί είναι το πολιτευμά μας, εκεί είναι η βασιλεία μας, εκεί είναι η πατρίδα μας. Σε αυτήν μακάρι ήρθε όλοι, αδελφοί μου, να καταλήξουμε για να πανηγυρίσουμε μαζί με τις στρατιές των Αγίων Αγγέλων.